Στην αρχή της εκπομπής μας είχαμε τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον Νίκο Ξανθόπουλο. Το ρωτήσαμε αν τυχόν μπορεί ο Δήμος Καβάλας, κατά την άποψή του, να κάνει μια συζήτηση για την μείωση, για την να μην ισχύσουν τα αυξημένα δημοτικά τέλη που είχαν ψηφιστεί στις αρχές της χρονιάς από το Δημοτικό Συμβούλιο. Έθεσε τις απόψεις του, και είπε ότι κατά τη γνώμη του φυσικά και ότι μπορεί να γίνει. Η δική σου άποψη και άποψη φυσικά και της παράταξης, ο τόπος της ζωής μας, ποια είναι? Χαίρομαι πάρα πολύ για την ερώτηση, γιατί εμείς σε ανοιχτή επιστολή που στείλαμε στο Δήμαρχο Καβάλας, προτείναμε τη μείωση 50% των δημοτικών τελών μέχρι το τέλος του έτους. Είναι πολύ σύνθετο το πρόβλημα. Και γιατί είναι πολύ σύνθετο? Γιατί μόλις εκεί που φάνηκε ότι βγαίνουμε από μια παρατεταμένη κρίση, η οποία τσάγγισε πολλούς επαγγελματίες και εργαζόμενους, γενικά σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο στην περιοχή μας, έρχεται εκ νέου μια κρίση υγειονομική αυτή τη φορά. Και είναι ορατό το ενδεχόμενο να μην καταφέρουν πολλοί επιχειρηματίες να ανοίξουν ξανά τις επιχειρήσεις τους, που σημαίνει ότι θα χαθούν πολλές θέσεις εργασίας. Σίγουρα ένα πολύ σημαντικό μέτρο που θα πρέπει άμεσα να πάρθει είναι η μείωση των τελών. Το να πάρουμε πίσω τις αυξήσεις που εμείς αρχικά γενικά διαφωνήσαμε με τις αυξήσεις κοντά στο 40 με 45% είναι το πρώτο που πρέπει να κάνουμε και οφείλουμε να το κάνουμε στους επαγγελματίες και τους δημότες μας. Επίσης είναι πολλά ακόμη που έχουμε προτείνει, όπως αυτή τη στιγμή να ξέρετε ότι ο Δήμος έχει οφειλές προς τοπικούς επαγγελματίες και επιχειρήσεις κοντά στο 1,8 εκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Καταλαβαίνω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο ποσό, το οποίο θα πρέπει άμεσα ο Δήμος με κάποιο τρόπο να προσπαθήσει να εξοφλήσει αυτούς τους επαγγελματίες, γιατί χρειάζονται ρευστότητα αυτή τη στιγμή. Επίσης προτείνω την αναστολή κατασχέσεων σε βάρος δημοτών και επαγγελματιών. Ναι. Και την αποδέσμευση τραπεζικών λογαριασμών που είναι ήδη κατασχεμένη από το Δήμο Καβάλας. Αναστολή διακοπής νερού σε καταναλωτές. Αναστολή πληρωμής ρυθμίσεων. Αυτή νομίζω έχει αποφασιστεί από τη ΔΕΗ Καβάλας ότι δεν θα κοπεί το νερό σε όσους δεν το πληρώνουν. Καλά κάνεις Γιώργο, διότι ο Γμουριάδης βγήκε στη συνεδρίαση και είπε ότι η ΔΕΗ Καβάλας έχει χρήματα μόνο για ένα μήνα. Είναι και αυτό ένα θέμα, δηλαδή ποιος μου λέει εμένα ότι άμα δεν πληρώσω εγώ το νερό μου δεν θα μου το κόψουν εφόσον η ΔΕΗ δεν έχει χρήματα. Δεν είπαμε να μην πληρώσουμε, έτσι είπαμε ότι συμπολίτες μας οι οποίοι πραγματικά αντιμετωπίζουν πρόβλημα, δεν είναι καλή ώρα, δεν είναι σωστή στιγμή για να διακόψουμε το νερό. Έτσι, αυτό όχι ότι δεν πληρώνουμε, κανείς δεν είπε ότι δεν πληρώνει. Έτσι προς Θεού. Ναι, καταλαβαίνω. Επίσης υπάρχουν τα δημοτικά τέλη. Προτείναμε αναστολή πληρωμής για 3 μήνες και νομίζω ότι και ο ίδιος ο Δήμαρχος το αποφάσισε, με τη δυνατότητα παράτασης εφόσον διαρκέσει περισσότερο η υγειονομική κρίση. Επίσης, αποφασίσαμε το Δημοτικό Συμβούλιο απαλλαγή πληρωμής ενοικίων σε μισθωτές σε καταστημάτων ιδιοκτησίας του Δήμου. Έχουμε προτείνει μείωση 30% στο τέλη άδρευσης για αγρότες και κτηνοτρόφους. Και επίσης, θα πρέπει συντονισμένα να διεκδικήσουμε μέσω της ΚΕΔΕ, της Κεντρικής Ένωσης Δημοτών Ελλάδος, έκτακτη χρηματοδότηση από την κεντρική κυβέρνηση. Αρχικά, πιστεύω είναι τα πρώτα μέτρα τα οποία θα πρέπει να λάβουμε. Mm-hmm. Να βοηθήσουμε τους επαγγελματίες, τους δημότες μας και προτεραιότητά μας αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι ο δημότης. Τώρα μας χρειάζεται και χαρακτηριστικά ρωτήσαμε αν όχι τώρα πότε. Σε προηγούμενες συνεδριάσεις, εγώ ίδιος είχα ρωτήσει τον κύριο Δήμαρχο, συζήτηση για τον προϋπολογισμό, όπου το έκτακτο βοήθημα αλληλεγγύης ήταν 20.000 ευρώ, ενώ τις προηγούμενες χρονιές ήταν 100 με 120.000 ευρώ. Η απάντηση ήταν πως θα έρθει σαν αμόρφωση του προϋπολογισμού σε επόμενες συνεδριάσεις. Mm-hmm. Αυτό δεν έχει έρθει ποτέ. Έτσι. Και θα μου πείτε τώρα, Γιώργο, από πού να γίνει όλο αυτό, αν δεν υπάρχουν χρήματα και υπάρχουν οφειλές στο Δήμο.
Θα σου πω, φίλε, ότι υπάρχουν ότι έχουμε και πάρα πολλές εκδηλώσεις. Ο Δήμος έχει περικόψει πάρα πολλές δαπάνες. Και είναι στιγμή, νομίζω, αυτά τα χρήματα από τις εκδηλώσεις που δεν θα γίνουν ή από την τουριστική προβολή από χθες που ήταν να πάμε και δεν θα πάμε. Και τις δαπάνες που έχουμε περικόψει, να περάσουν όλα αυτά τα χρήματα στο έκτακτο βοήθημα αλληλεγγύης και έχουν προτείνει σαν παράταξη από τις 20.000 να πάει τουλάχιστον 300.000. Όπως επίσης για να ενισχυθεί το κοινωνικό παντοπολείο και να μπορέσουν να διεκδικήσουν τρόφιμα και βοήθημα περισσότεροι οι συμπολίτες μας που πλέον το έχουν ανάγκη. Αυτό με την αναμόρφωση από τις πολιτιστικές εκδηλώσεις που δεν θα γίνουν, το ακούσαμε και από τον κύριο Ξανθόπουλο και βλέπω ότι χαιρόμαστε που το ακούμε και από άλλες παρατάξεις από εσάς τώρα, εν προκειμένου, Γιώργο, και προσωπικά και εμάς μας βρίσκει σύμφωνο. Γι' αυτό το τονίζουμε. Είναι οι συζητήσεις αυτά που σου λέω, είναι συζητήσεις που τις κάναμε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο που έγινε διαδικτυακά και εδώ με την ευκαιρία να συγχαρώ τον συνάδελφο τον Γιώργο Μιχαηλίδη, ο οποίος ήταν νομίζω αυτός που χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαμε να γίνει αυτή η διαδικασία. Mm-hmm. Ήταν μια πολύ καλή διαδικασία. Σεβαστήκαμε νομίζω όλοι με μικρές εξαιρέσεις. Τις γνωστές που έχουμε δει χρόνια τώρα στα δημοτικά συμβούλια, Γιώργο. Απλά νομίζω ότι αξίζει να συγχαρτήσω στο... Σίγουρα. ...την προσπάθειά του και πιστεύω ότι παρόλο που αυτή η ευκαιρία δόθηκε μέσω μιας δύσκολης κατάστασης, καλύτερα το διαδίκτυο δυνατότητα. Απλά ήθελα να τονίσω λίγο για τα δημοτικά τέλη, διότι τι γίνεται. Αυτό που είχα ρωτήσει προσωπικά και τον κύριο Μουριάδη στην ιντερνετική συνέντευξή του, στη διαδικτυακή του, ήταν το εξής, ότι στην ουσία η απόφαση για να αυξηθούν τα δημοτικά τέλη υπάρχει λόγω του ότι υπήρξε ένας προϋπολογισμός συγκεκριμένος από τη ΔΙΑΜΑΘ. Σωστά. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε μπει σε αυτή την έκτακτη κατάσταση, η οποία έκτακτη κατάσταση δεν ξέρουμε πότε θα τελειώσει, και αυτό δεν ισχύει μόνο για το δικό μας Δήμο, ισχύει για όλους τους Δήμους, μήπως κάποια στιγμή πρέπει να τεθεί το θέμα αναθεώρησης του προϋπολογισμού της ΔΙΑΜΑΘ και κατά συνέπεια αναθεώρηση και της πολιτικής τουλάχιστον για το 20 των δημοτικών τελών. Αυτό ήθελα την δική σου εκτίμηση λίγο πριν κλείσουμε. Η ΔΙΑΜΑΘ είναι, θεωρώ αυτή τη στιγμή, ένα μεγάλο αγκάθι για τους Δήμους Περιφέρειας. Έχουν αυξήσει πάρα πολύ τα δημοτικά τέλη για να μπορέσουμε να σημαδίσουμε με τις υποχρεώσεις ΔΙΑΜΑΘ. Δεν ξέρω... και από αυτά που βλέπω από διάφορους δημάρχους να λένε από τα δημοτικά συμβούλια, αν πραγματικά αξίζει τον κόπο να δαπανούμε τόσα χρήματα για αυτή τη διαδικασία, γιατί ίσως να μπορούμε να την κάνουμε και μόνο ως Δήμος, τουλάχιστον ένα κομμάτι. Σωστό και αυτό. Επομένως, σίγουρα θα πρέπει και η ΔΙΑΜΑΘ, η οποία είναι κομμάτι της κοινωνίας μας, έτσι. Θα πρέπει να δει όλη αυτή την κατάσταση και να επανεξετάσει τις υποχρεώσεις της και τις θέσεις της απέναντι στους Δήμους. Σίγουρα δεν είναι ένα εύκολο κομμάτι. Θέλει πολλή συζήτηση, στην οποία υπάρχει το ΔΣ της ΔΙΑΜΑΘ, εκπροσωπείται από τον Δήμαρχο Καβάλα, ο Δήμος μας εκπροσωπείται από τον Δήμο Καβάλα και νομίζω είναι αντιπρόεδρος ΔΙΑΜΑΘ. Ναι. Επομένως, ξέρει την κατάσταση. Θεωρώ ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι ζουν στην κοινωνία μας, αντιλαμβάνονται τις δυσκολίες. Θέλω να πω, θα το πιέσει, μπορεί όμως να το πιέσει η αντιπολίτευση, ώστε να ξεκινήσει αυτή η συζήτηση σε επίπεδο Δήμων. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε πιέσει και σαν παράταξη πάρα πολύ τον Δήμαρχο, ώστε να αλλάξει τους όρους συνεργασίας με τη ΔΙΑΜΑΘ. Ο Δήμαρχος απαντάει ότι υπάρχει ένα ΔΣ στη ΔΙΑΜΑΘ το οποίο αποφασίζει. Mm-hmm. Δεν είναι μόνο του. Υπάρχουν και άλλοι δήμαρχοι, υπάρχουν και άλλοι εκπρόσωποι. Ναι, εννοείται. Ας το κάνουν όλοι μαζί. Ας ξεκινήσει η συζήτηση. Δεν είπαμε να την κάνουμε τώρα, να την πάρουμε αυτή την απόφαση τώρα. Αλλά πρέπει να ξεκινήσει κάποια στιγμή αυτή η συζήτηση. Τι γίνεται.
Ναι, συζήτηση είχε γίνει και με τον Διευθύνων Σύμβουλο Διαμάχ, ο οποίος είχε έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Α, μην τον, ναι, που έλεγε ότι ξέρανε πώς, που μας είπε ότι ξέρουν πώς είναι τα δεσποζόμενα και τα δέσποτα. Πολλά είπαμε, πολλά ρωτήθηκε, είστε σε δύσκολη θέση πολλές φορές. Το ξέρουμε, ναι. Το θέμα είναι ότι σαν αντιπολίτευση, όσο και να πιέζουμε, δεν είδαμε κάτι να αλλάζει σε σχέση μας με τη Διαμάχ. Ότι είναι αποφασιστή, αποφασίζεται χωρίς εμείς να συμφωνούμε σε όλα. Αλλά θεωρώ και πάλι ότι θα πρέπει από μόνοι τους, αν δεν τα σύγχρονα Διαμάχ, να εξετάσουν την κατάσταση η οποία έχει έρθει η χώρα και να κάνουν λίγο πίσω στις αποφάσεις τουλάχιστον μέχρι το τέλος του χρόνου. Γιατί, όπως σας είπα, είναι σημαντικό αυτή τη στιγμή να στηρίξουμε τους επαγγελματίες και τους δημότες της περιφέρειας και της Καβάλας συγκεκριμένα. Και θα πρέπει να πάρουν αποφάσεις. Θα είναι πολύ λυπηρό όσο τελειώσει αυτή η υγειονομική κρίση, πολλά καταστήματα να μην ανοίξουν και ο τουρισμός να μην δουλέψει. Και θα είναι αρνητικό για όλους, για τους εργαζομένους, για το Δήμο, γιατί και ο Δήμος θα χάσει έσοδα κλείνοντας κάποια καταστήματα. Επομένως, θεωρώ ότι θα πρέπει να κάνουμε όλοι ένα βήμα πίσω και να στηρίξουμε κοινωνικά αυτή τη στιγμή τους δημότες που μας χρειάζονται. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιώργο, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου, να είσαι καλά και καλό Σαββατοκύριακο να έχεις και πάντα γερός να είσαι. Εγώ σας ευχαριστώ και τους δύο, να ευχαριστήσω και τους ακροατές που καθίσανε και μας ακούσανε. Να είστε καλά όλοι, να προσέχετε, να προσέχουμε όλοι και ειδικά τις ευπαθείς ομάδες. Ακριβώς. Να είστε καλά. Να είσαι καλά, Γιώργο. Καλό μεσημέρι. Γεια χαρά σου. Καλώς.